Έχετε μόλις γνωριστεί. Μιλάτε, σου αρέσει και στο κεφάλι σου έχει αρχίσει να γυρνάει μια πολύ κρίσιμη ερώτηση. Πότε να τη ζητήσω να ανταλλάξουμε τηλέφωνα? Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το πότε κάνεις κίνηση να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Πάμε! Οι περισσότεροι πιστεύουμε πως ο σημαντικότερος παράγοντας για να κάνουμε κίνηση και να ζητήσουμε μια γυναίκα να ανταλλάξουμε τηλέφωνα είναι ο χρόνος. Δηλαδή ότι χρειάζεται να έχουμε περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με τη γυναίκα, να έχουμε γνωριστεί πάρα πολύ καλά. Εντάξει, εννοείται ότι χρειάζεται να έχετε γνωριστεί, γιατί αν δεν γνωρίζει ούτε το όνομά σου, τότε πώς γίνεται να τη ζητήσει να ανταλλάξετε τηλέφωνα? Ωστόσο, ο χρόνος είναι σχετικός. Αυτό που μετράει και αυτό που είναι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να σου αρέσει και να της αρέσεις. Όλα τα άλλα έρχονται σε δεύτερη μοίρα. Βέβαια, πριν αρχίζω να αναλύω για ποιο λόγο όλα τα άλλα που ανέφερα έρχονται σε δεύτερη μοίρα, πάμε να δούμε κάποιους εξίσου σημαντικούς παράγοντες πριν κάνεις κίνηση να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Πάμε να τους δούμε. Δύο πολύ σημαντικοί παράγοντες όταν φλερτάρεις με μια γυναίκα που σου αρέσει είναι η οικειότητα και η έλξη. Θα σου το πω όσο πιο απλά γίνεται για να το θυμάσαι. Όταν μια γυναίκα αισθάνεται και οικειότητα και έλξη, τότε αρχίζει και μοιράζεται πληροφορίες με σένα, αρχίζει και εκφράζει απόψεις, αισθάνεται άνετα με την παρουσία σου, η ίδια αρχίζει και ενεργοποιεί ερωτήσεις για να σε γνωρίσει καλύτερα και το πιο σημαντικό απ' όλα, όταν την αγγίζεις, γιατί είναι απαραίτητο να αγγίζεις τη γυναίκα που σου αρέσει, γιατί με αυτόν τον τρόπο αποκαλύπτουμε και τις προθέσεις της ίδιας, δεν κάνει σαν να έχει πάθει ηλεκτροπληξία. Βέβαια, όσο περισσότερο μιλάς μαζί της, τόσο περισσότερο η οικειότητα και η έλξη χτίζονται. Όμως, μην περιμένεις να περάσουν ατελείωτες ώρες για να κάνεις κίνηση και να ζητήσεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Περίπου 20 λεπτά, μισή ώρα, εντάξει, αν περάσει και λίγη ώρα δεν έγινε κάτι. Όμως μην περιμένεις 2 ώρες, 3 ώρες, μην περιμένεις ατελείωτες μέρες αφού την έχεις γνωρίσει και έχει συνεχίσει η επικοινωνία μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης να τη ζητήσεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Γιατί? Super sauce. Ο σκοπός δεν είναι να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Δεν είναι βραβείο το τηλέφωνο. Σκοπός είναι να ξαναβγείτε. Σκοπός είναι να ανταλλάξετε τηλέφωνα, γιατί το τηλέφωνο είναι ένα εργαλείο, είναι μια γέφυρα για να επικοινωνήσετε σύντομα και να βγείτε το πολυπόθητο ραντεβού που θέλεις για να γνωριστείτε περαιτέρω και η σχέση να πάει στα επόμενα επίπεδα. Οι περισσότεροι αυτό που σκέφτονται είναι ότι, ξέρεις τι, θα πρέπει να μιλήσω πολύ με τη γυναίκα για να δω αν εκείνη θέλει, αν θα μου δώσει κάποια περαιτέρω σημάδια. Οκ, συμφωνώ. Όπως ανέφερα και πριν, όσο περισσότερο μιλάς με μια γυναίκα, τόσο περισσότερο η οικειότητα και η έλξη αυξάνονται, χτίζονται, αρκεί βέβαια να υπάρχουν και τα θεμέλια και να της αρέσει και να σου αρέσει. Όμως, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχει περίπτωση να περπατάς στον δρόμο και να συναντήσεις μια παλιά γνωστή που την είχες γνωρίσει σε ένα παλιότερο πάρτι μέσω κοινής παρέας και σου αρέσει. Όμως λόγω συνθηκών, είτε εσύ είτε η ίδια μπορεί να μην έχετε πολύ χρόνο να συνεχίσετε αυτή την κουβέντα και μέσα σε 5 με 10 λεπτά θα πρέπει οι δρόμοι σας να χωρίσουν. Εκείνη τη στιγμή τι κάνεις? Κάνε κίνηση. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να αρέσει πολύ στη γυναίκα, αλλά να ντρέπεται να κάνει την πρώτη κίνηση, αλλά να θέλει να βγείτε. Κάνε κίνηση. Δεν έγινε κάτι. Πες, ξέρεις κάτι, επειδή θέλω να σε ξαναδώ, γιατί είναι πολύ σημαντικό να εκφράζεις τις προθέσεις σου και τον λόγο για τον οποίο ζητάς να ανταλλάξετε τηλέφωνα, επειδή θέλω να σε ξαναδώ, έχεις κάποιο νούμερο που θα μπορούσα να επικοινωνήσω για να τα ξαναπούμε? Εκείνη τη στιγμή, ακόμα και αν έχουν περάσει 5 με 10 λεπτά, αν η γυναίκα θέλει και είναι διαθέσιμη, τότε θα προχωρήσει η επικοινωνία. Μην ξεχνάς ότι αν δεν ζητήσεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα με μια γυναίκα που σου αρέσει, είτε έχουν περάσει 5 με 10 λεπτά, είτε έχει περάσει περισσότερος χρόνος, θα τελειώσει η ομιλία, θα τελειώσει η επικοινωνία, θα φύγεις και συνεχώς θα τριγυρνάει στο μυαλό σου μια πολύ συνηθισμένη ερώτηση. Τι θα συνέβαινε αν? Τι θα συνέβαινε αν έκανα κίνηση? Τι θα συνέβαινε αν λες να της άρεσα και να έχασα άλλη μια ευκαιρία? Καλύτερα να αποκαλύψεις την αλήθεια και να έρθει μια απόρριψη μέσα σε εισαγωγικά, παρά να αναρωτιέσαι αν έχασες άλλη μια ευκαιρία. Όμως πάμε να δούμε κάτι το οποίο είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Όπως ανέφερα πλαγίως στην αρχή, το σημαντικότερο είναι να σου αρέσει και να της αρέσεις. Όμως τι σημαίνει να σου αρέσει? Σύντομα θα γυρίσω ένα βίντεο που θα έχει να κάνει με τον κύριο Φιλικό. Ελπίζω να της αρέσω. Συνήθως όταν επικοινωνούμε με μια γυναίκα που μας αρέσει,
Σκεφτόμαστε συνεχώς ότι όχι, τι να κάνω για να είμαι περισσότερο ελκυστικός, λες να της αρέσω, τι σημαίνει αυτή η κίνηση που έκανε, τώρα δεν γέλασε με αυτό το κρύο αστείο που είπα, λες αν κάνω κίνηση να ανταλλάξουμε τηλέφωνα, να μην θέλει να μου πει άστο για μια άλλη φορά. Το σημαντικότερο κριτήριο είναι να περνάς καλά. Αν δεν περνάς καλά με τη γυναίκα που έχεις απέναντί σου και φλερτάρεις, τότε ποιος ο λόγος να ανταλλάξετε τηλέφωνα? Έτσι κι αλλιώς, όπως αναφέραμε, ο σκοπός που ανταλλάζεις τηλέφωνα είναι να βγείτε, να κάνετε ένα ραντεβού και να συνεχίσει η επαφή σας. Αν εσύ δεν περνάς καλά με τη γυναίκα που έχεις απέναντί σου, χωρίς να υπερπροσπαθείς, δηλαδή όταν είσαι αυθόρμητος και είναι και η γυναίκα αυθόρμητη και περνάτε καλά, τότε προφανώς να ανταλλάξετε τηλέφωνα και να ξαναβγείτε. Αν όμως συνεχώς εσύ πιέζεις, βλέπεις ότι προσπαθείς, της κάνεις κάποιες ερωτήσεις, είσαι θετικός, είσαι χαμογελαστός, έχεις βάλει την πιο ελκυστική σου προσωπικότητα και την προβάλλεις, αλλά βλέπεις ότι η γυναίκα δεν τραβάει, δεν ενδιαφέρεται να μάθει πράγματα για σένα, αν βλέπεις ότι απλά την άγγιξες και αποτραβήχτηκε, τότε δεν θέλει. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσεις. Τώρα, αν σου άρεσε πάρα πολύ βέβαια και θέλεις να διεκδικήσεις τις πιθανότητές σου και την ευκαιρία σου, δεν έχεις τίποτα να χάσεις από το να ζητήσεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Ωστόσο, το σημαντικότερο κριτήριο είναι να σου αρέσει και να της αρέσεις. Και όταν λέω να σου αρέσει, εννοώ ότι σαν δεύτερο σκέλος, δεν θα σου κάνει χάρη να ανταλλάξετε τηλέφωνα, ούτε θα σου κάνει κάποια χάρη για να βγείτε. Επειδή της αρέσεις και σου αρέσει και οι δύο αποφασίζετε να συνεχίσει η συγκεκριμένη επικοινωνία σε ένα επόμενο ραντεβού. Τώρα, κάτι που θα χρειαστεί να θυμάσαι, σε περίπτωση που κάνεις κίνηση και ανταλλάξετε τηλέφωνα, θα πρέπει η επόμενη επικοινωνία να γίνει άμεσα. Δηλαδή την επόμενη μέρα να την πάρεις ένα τηλέφωνο και να κανονίσετε να βγείτε ένα ραντεβού. Μην το αφήνεις για πάρα πολύ, γιατί υπάρχει ο κίνδυνος να πέσεις στη φιλική ζώνη. Συνοπτικά λοιπόν, δύο πράγματα που θα χρειαστεί να θυμάσαι είναι: πρώτον, ο χρόνος είναι σχετικός. Ναι, μεν είναι θετικό να επικοινωνήσεις με μια γυναίκα, ναι, μεν είναι θετικό να περάσει κάποια ώρα και να γνωριστείτε, για να μπορέσεις και εσύ να καταλάβεις αν όντως σου αρέσει και θέλεις να ξαναβγείτε, αλλά πολλές φορές μπορεί οι συνθήκες να μην ευνοούν κανέναν από τους δύο, οπότε θα χρειαστεί να κάνεις κίνηση για να εκφράσεις τις προθέσεις σου. Και δεύτερον, φυσικά, το τηλέφωνο δεν είναι βραβείο, είναι μια γέφυρα επικοινωνίας για να ξαναβγείτε επειδή το θέλετε και οι δύο. Τέλος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα σχόλιά σας, είναι πολύ θετικά, είναι απίστευτα, είστε και εσείς απίστευτοι και επειδή είστε απίστευτοι μπορείτε άνετα να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και να πατήσετε και το καμπανάκι. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το πότε να κάνω κίνηση να ανταλλάξουμε τηλέφωνα. Γεια χαρά!